Έτσι κορίτσι μου, κοίτα. Εδώ έχει κορδονάκι, κοίτα κορδονάκι. Κοίτα, έτσι, κοίτα τη μαμά. Έτσι, κρέμασέ το. Κορδονάκι, από εκεί που είναι ο μπαμπάς. Πήγαινε βάλε μια μπάλα από εκεί που είναι ο μπαμπάς. Κοίτα έτσι, κοίτα εδώ, έτσι Ειρήνη. Μην το πρόβλημα, να το ρίξει. Από εδώ που είναι ο μπαμπάς. Μπράβο. Κράει το κορδονάκι και βάλτε εδώ. Κοίτα, μαζί. Κοίτα, έτσι, μπράβο Ειρήνη, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Έλα. Πάρε. Σκορδονάκι. Ναι, βάλ' το. Χωρίς την μπάλα θα του βάλεις. Αυτό το ξεκόλλησε καλύτερα. Ξεκόλλησε. Μπράβο Ειρήνη. Μπράβο αγάπη μου. Μπράβο. Το στήριξε, αυτή το σφήνωσε μέσα λουλούδι, μέσα φύλλα το σφήνωσε. Να μην τα ξεκολλάς όμως, να τα κρεμάς. Μπράβο Ειρήνη μου, έτσι βάλ' το. Μπράβο Ειρήνη.